Πάμε να εξηγήσουμε λίγο τον. Λοιπόν, καταρχάς να δείξω, παίρνω λίγο σε ποια φάση βρίσκονται όλα. Είναι όλα πάνω. Είναι όλα πάνω, εντάξει. Ακριβώς. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι είναι αυτός ο πίνακας. Εδώ είναι το χειροκίνητο αυτόματο που το γράφει απ' έξω ο πίνακας, όταν πει το λέει ΧΑ. Κάτω είναι ασταμάτητα να δουλεύει, στη μέση δεν δουλεύει καθόλου και πάνω δουλεύει ό,τι το έχουμε ορίσει στο χρονοδιακόπτη. Ωραία, θα μου δείξει μετά πώς το κάνω το χρονοδιακόπτη. Εδώ είναι το σωστό είναι να είναι με χρονοδιακόπτη. Αυτό είναι το σωστό. Ναι. Αυτό είναι ένα ρελέ ασφαλείας. Κάθε 2 μήνες, 3 καλό να το πατάμε μια φορά να δούμε ότι πέφτει, μην κολλάει. Τυπικά, να δούμε ότι πέφτει. Απλά το πατάμε, ναι. Αυτό είναι μια για ασφάλεια, δεν πειράζουμε ποτέ. Να κάνουμε το βίντεο και μετά με ρωτάτε. Μισό λεπτό. Να κάνουμε το βίντεο. Εδώ είναι ένας χρονοδιακόπτης, τον οποίο θα μάθουμε μετά πώς ορίζεται. Είναι αυτό για το αυτόματο. Ό,τι δοντάκια είναι αριστερά δουλεύουν, ό,τι δοντάκια είναι δεξιά δεν δουλεύει. Δίπλα τι είναι? Το κάθε δοντάκι είναι 1/4. Ό,τι δοντάκι είναι αριστερά πάνω στα νούμερα είναι σε λειτουργία. Δουλεύει. Ό,τι δοντάκι πάει απέναντι δεν δουλεύει. Θα το δείξουμε μετά. 1/4 δοντάκι. Αυτό όμως λέει 11, 12, 13, 14. Ένα ρολόι. 12, 1, 13. Αλλά όταν αλλάζει η ώρα τι κάνουμε? Το αλλάζουμε. Το γυρίζουμε και το αλλάζουμε. Εμείς βάζουμε εδώ ότι όπου λέει το βέλος. Τώρα δηλαδή λέει 5,5. Είναι η ώρα που έχουμε τώρα. Τώρα λέει 6. Οκ. Άρα εγώ όταν αλλάζει η ώρα μια φορά το χρόνο πρέπει να το προσαρμόσω. Ναι. Συγγνώμη λίγο. Αυτό τι είναι, είπες? Τίποτα. Μια ασφάλεια που άμα είναι κάτω αυτή δεν δουλεύει τίποτα. Είναι ασφάλεια. Ωραία. Εδώ λέει, αυτό το πειράζουμε, είναι το ρελέ της αντλίας για να δίνει εντολή. Αυτό είναι το μπουτόν που θα βάλουμε εμείς στο ηλεκτρικό. Δηλαδή σηκώνοντας αυτό, δουλεύει η αντλία του υδρομασάζ από εδώ. Αλλά τώρα για λόγους φάσεων που σου είπα δεν το δουλεύουμε, πίτες και το κλείνουμε από εδώ. Άρα το έχουμε πάντα πάνω εμείς αυτό. Όχι, όταν το πατάς ανοίγει, όταν το ξαναπατάς κλείνει μόνο του. Εδώ δεν το πειράζεις, το πειράζεις από εκεί. Το αφήνω πάντα κάτω λοιπόν αυτό. Αυτό είναι ένα μπουτόν πίνακα. Ρελέ καστανιές λέγεται. Εδώ έχουμε μία ασφάλεια που απλώς να είναι πάνω. Για το 220 που μπαίνει μέσα και γίνεται 12, δηλαδή σου δίνω εντολή τα μπουτόν που θα έχεις για φώτα και για υδρομασάζ 12 βολτ. Ούτως ώστε όταν έχεις νερά να μην είναι 220 βέβαια. Ναι. 24, εδώ είναι το 24 η ασφάλεια, εδώ είναι τα φώτα, δηλαδή από εδώ άμα είναι όλα ανοιχτά κλείνεις τα φώτα και τα ανοίγεις. Τώρα είναι στο 0 κάτω, τώρα είναι πάνω άμα θες, εντάξει, άμα είναι όλα. Άμα κατεβάζεις μια ασφάλεια από αυτές δεν θα έχεις φως. Και αυτή είναι μια ασφάλεια των φώτων, η καθεμία. Τα φώτα δεν έχουν χρονοδιακόπτη, τα κάνω εγώ όποτε θέλω. Άμα θέλεις, βάζουμε και χρονοδιακόπτη. Αλλά είχαμε αφήσει μια εντολή και θέλεις μπουτόν κάπου. Να μου πεις που είναι, θα το δούμε μετά. Εντάξει. Έχω μπουτόν. Πού την έχω? Οκ, μετά. Γενική ασφάλεια τριπολική, αν πέσει δεν δουλεύει τίποτα. Είναι οι 3 φάσεις που έχουμε βάλει εδώ. Πάλι αυτό είναι το 220, δεν το πειράζεις, είναι για τις λειτουργίες του πίνακα. Και τώρα πάμε να δούμε αυτά τα δύο τι είναι, που είναι σημαντικά. Τα μαύρα. Αυτά λέγονται θερμικά. Δηλαδή μπορεί να δουλεύει η πισίνα. Και ξαφνικά να έρθεις... Όταν λέμε δουλεύει πισίνα σημαίνει ότι ρουφάει νερό και περνάει στα φίλτρα και κάνει... Θα το εξηγήσουμε μετά. Εδώ τώρα τι γίνεται, εάν αυτό πατηθεί μόνο του, πατιέται, σταματάει να δουλεύει. Τι έχει συμβεί, έρχεσαι και βλέπεις αυτό έτσι. Ναι. Έχει ανιχνεύσει ένα βραχικύκλωμα και έπεσε για να μην καεί το μοτέρ. Ήταν στιγμίο βραχικύκλωμα, το πατάς, ξαναδουλεύει. Αυτό γίνεται. Τώρα για το υδρομασάζ επίτηδες το έκλεισα γιατί δεν θέλω να δουλέψει και μας καεί το μοτέρ ανάποδα. Όταν το φτιάξει και δει ότι δουλεύει δεξιόστροφα, θα το πατήσει και θα δουλεύει κανονικά. Λοιπόν, αυτή ήταν η λειτουργία του πίνακα. Κλείστο, να πάμε στα επόμενα και ερωτήσεις.